Η Τανζανία αποτελεί ένα τυπικό δείγμα αφρικανικής χώρας με φτώχεια, διαφθορά και ασταθές πολιτικό περιβάλλον. Μέσα σε αυτό το κλίμα απαισιοδοξίας, παρατηρείται στην κοινωνία ένα ρεύμα αναπόλυσης του πρόσφατου παρελθόντος και συγκεκριμένα του μύθου του πρώην Προέδρου Τζούλιους Νιερέρε, που κυβέρνησε την Τανζανία από το 1961 έως το 1985. Το φιλόδοξο και ριζοσπαστικό κοινωνικό όραμα που εφάρμοσε στη χώρα ονομάστηκε Ουζάμα, μία μορφή αφρικανικού σοσιαλισμού. Η επιλογή δεν ήταν τυχαία. Το σχέδιο δεν αποτελούσε μια στήρα υιοθέτηση των ευρωπαϊκών σοσιαλιστικών μοντέλων. Ο Νιερέρε θεωρούσε ότι οι αρχές που πρεσβεύει το Ουζάμα ήταν ήδη έμφυτες στην αφρικανική κουλτούρα, απηχώντας βασικές αξίες της τοπικής παράδοσης. We are going to use these Ujamaa or socialist villages for the purpose of working together for our own good. And this is an idea which is going to come from our own basic ideas of cooperation. Στα Σουαχίλι, Ουζάμα σημαίνει μια κοινότητα με δεσμούς αδελφοσύνης, σαν οικογένεια. Στο όραμα του Νιερέρε σηματοδοτούσε τη συνεργατική αγροτική καλλιέργεια, την αποκέντρωση, την οργάνωση της κοινωνικής ζωής και της παραγωγής με πυρήνα το χωριό. Το σχέδιο προέβλεπε οι άνθρωποι να αφήσουν τις πόλεις και να εγκατασταθούν σε νεοσύστατα χωριά στην Ύπαιθρο. Προϋπόθεση ήταν κάθε χωριό να αποτελείται από τουλάχιστον 250 οικογένειες. Τα χωριά αυτά δημιουργήθηκαν με τρόπο που έδινε έμφαση στην κοινωνική και οικονομική αυτάρκεια. Το κεντρικό συγκρότημα αποτελούνταν από το σχολείο και το δημαρχείο. Γύρω τους ήταν τα σπίτια σε σειρές, τα οποία τελικά περιβάλλονταν από τα συνεταιριστικά αγροκτήματα. Επιπλέον, κάθε οικογένεια, προκειμένου να καλύπτει τις δικές της ανάγκες, δικαιούνταν 1 έως 2 στρέμματα γης. Θεωρητικά, το σχέδιο αυτό διευκόλυνε το κράτος να παράσχει στο λαό κοινωνικές υπηρεσίες όπως η εκπαίδευση και η υγεία. Με ένα πληθυσμό όμως διάσπαρτο σε αγανείς εκτάσεις και την επαρχία εντελώς υπανάπτυκτη, η μετάβαση από την πόλη στο χωριό αποδείχθηκε δυσκολότερη από όσο είχε υπολογίσει ο Νιερέρε. Αρχικά η διαδικασία ήταν εθελοντική, εκτιμώντας ότι οι άνθρωποι θα μεταφερθούν στα χωριά με τη θέλησή τους, αναλαμβάνοντας την αυτοοργάνωση των κοινοτήτων τους. Μέχρι το 1969 είχαν δημιουργηθεί περίπου 800 οικισμοί Ουζάμα, αντιπροσωπεύοντας μόνο το 5% του πληθυσμού. Οι αριθμοί ήταν αποθαρρυντικοί, ο λαός δεν είχε πιστεί, με συνέπεια η κυβέρνηση να προβεί σε υποχρεωτική μετακίνηση του πληθυσμού. Το αποτέλεσμα ήταν το 1978 να υπάρχουν πάνω από 7.500 χωριά Ουζάμα. Παρά την τοπική ιδιομορφία του μοντέλου που εισήγαγε ο Νιερέρε, στη διακήρυξη Αρούσα, στην παράγραφο 9 συγκεκριμένα, κατοχυρώνεται ιδεολογικά ο σοσιαλιστικός χαρακτήρας του Ουζάμα. Είναι προφανής η ιδεολογική συγγένεια του Ουζάμα με το μαοϊσμό και το σοσιαλισμό με κινέζικα χαρακτηριστικά, ο οποίος προέτασε στην αγροτική παραγωγή και όχι τόσο τη βιομηχανία και την εργατική τάξη. Εξάλλου, Τανζανία και Κίνα είχαν θερμές σχέσεις και ένα σύμφωνο φιλίας που περιλάμβανε επενδύσεις του Πεκίνου σε βασικές υποδομές της αφρικανικής χώρας, στη βιοτεχνία, στην αγροτική παραγωγή, αλλά και σημαντική στρατιωτική βοήθεια. Όπως όλα τα σοσιαλιστικά κράτη της εποχής, έτσι και η Τανζανία εφάρμοσε μονοκομματικό σύστημα. Ο Νιερέρε πίστευε ότι αυτό ήταν απαραίτητο προκειμένου να οικοδομηθεί η εθνική ενότητα και να αποφευχθεί ο διχασμός. Ενδεχομένως να συνέτρεχαν ιδιαίτεροι λόγοι και συγκυρίες μετά την ανεξαρτητοποίηση της χώρας. Ωστόσο, κατά πόσο η ιστορική ιδιαιτερότητα επέβαλε τον μονοκομματισμό είναι κάτι πολύ σχετικό και αμφίβολο. Η βρεφική θνησιμότητα, αυτή η μάστιγα για πολλές αφρικανικές χώρες, από τους 138 θανάτους ανά 1000 γεννήσεις το 1960, μειώθηκε σε 110 το 1984. Η συμμετοχή των παιδιών στο δημοτικό σχολείο το 1960 ανερχόταν σε 25%, ενώ το 1985 σημείωσε 72%, ποσοστό πολύ ψηλό για τα αφρικανικά δεδομένα. Οι εντάσεις μεταξύ εχθρικών φυλών, ένα ακόμα τυπικό και πολύ σοβαρό πρόβλημα της Αφρικανικής Ηπείρου, σχεδόν εξαλείφθηκαν χάρη στην πολιτική των οικισμών Ουζάμα. Ο Νιερέρε πίστευε πολύ στην ισότητα των φύλων και κατέβαλε σημαντική προσπάθεια να αναδείξει τις γυναίκες στην πολιτική ζωή της χώρας και να προωθήσει τα δικαιώματά τους. Ωστόσο, παρά τις προσπάθειες, η αλήθεια είναι ότι η θέση της γυναίκας στην τοπική κοινωνία δεν βελτιώθηκε ουσιαστικά. Η παραγωγή, που υποτίθεται ότι θα αυξανόταν μέσω της κολεκτιβοποίησης και των 5 ετών πλάνων, στην πραγματικότητα με τους οικισμούς Ουζάμα μειώθηκε κατά πολύ. Ο βιομηχανικός και τραπεζικός τομέας παρήκμασαν. Το μεταφορικό δίκτυο συρριγνώθηκε εξαιτίας της ελλειπούς συντήρησης. Αν και το 1975 με τη βοήθεια της Κίνας ολοκληρώθηκε η κατασκευή του σιδηρόδρομου Ταζάρα, μήκος 1860 χιλιόμετρων.
Με την απόσυρση του Νιερέρε το 1985, στην ουσία τελείωσε και το Ουζάμα. Στα αίτια της κατάρρευσης, παρόλο που θα πρέπει να συνυπολογιστούν το ευρύτερο πλαίσιο και το παγκόσμιο σύστημα, σχεδόν ανέφικτο μια χώρα να ευδοκιμήσει μόνη της, μπορούμε ωστόσο να τονίσουμε κάποιους παράγοντες που δεν βοήθησαν το Ουζάμα να μακροημερεύσει. Καταρχάς, πολιτισμικές αντιφάσεις όπως η προσπάθεια να στηριχτεί το Ουζάμα στην παράδοση αλλά συγχρόνως να εισάγει καινοτόμες νοοτροπίες, δεν διευκόλυναν την αποδοχή και την ομαλή λειτουργία του νέου μοντέλου. Η παραπληροφόρηση, συνηθισμένο φαινόμενο στα σοσιαλιστικά κράτη που οφειλόταν στην ανευθυνότητα κρατικών φορέων, οι οποίοι προκειμένου να παρουσιάσουν μια εικόνα επιτυχίας στον τομέα τους, κατέγραφαν ψευδή στοιχεία και μετρήσεις. Αυτό είχε ως συνέπεια να λαμβάνονται λαθασμένες αποφάσεις από την κεντρική διοίκηση. Η γραφειοκρατία, που περιόριζε την απελευθέρωση των παραγωγικών δυνάμεων. Τέλος, ο πόλεμος με τη γειτονική Ουγκάντα το 1978, παρόλο που έληξε νικηφόρα για την Τανζανία, είχε βαρύτατο κόστος στην εύθραυστη οικονομία της χώρας. One day, one time, one life, one mic, one love, one country. Asante mheshimiwa kwa huu wasaa, japo maswali yako mengi la yajibu kwa ufasaha. Watu wako wanauliza kutoka nyuma ya mtaa, hivi Mtwara siku na gesi, mbona wanapikia mkaa? Kupika kwa mkaa ni jadi ya Mtanzania, gesi ilikuja kama baraka, Mungu ametushushia. Στις μέρες μας, το πορτρέτο του Νιερέρε στην Τανζανία κοσμεί δημόσιους χώρους, κλειστά γραφεία και κυβερνητικά κτίρια, αποτελώντας σύμβολο εθνικής υπερηφάνειας. Για πολλούς συνιστά μορφή δασκάλου ή πατέρα του έθνους, ενώ άλλοι περιβάλλουν με θυμό και αποστροφή την ιστορική του κληρονομιά. Και οι δύο οπτικές γύρω από τη μορφή του Νιερέρε είναι εξίσου χρήσιμες για την καλύτερη κατανόηση της ιστορίας. Το Ουζάμα είχε την καλή, την κακή και την άσχημη πλευρά του. Στο τέλος, ο καθένας θα το κρίνει ανάλογα σε ποια πλευρά της ιστορίας τάσσεται.